Λοιπόν, νομίζω ότι είναι 3 η ώρα Ελλάδος μιλάω τώρα. Επομένως, μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη ενότητα που είναι και η τελευταία. Η μία συντομότερη σχετικά εισήγηση από τη Σταυρούλα, η οποία θα είναι σε προτάσεις των παιδιών. Και μετά από αυτό θα προσπαθήσω ο ίδιος να δούμε πώς το καλό του μπορούμε να συγκεράσουμε όλη αυτή την αναζήτηση την επιστημονική με το διδακτικό διατάφτα, κάτι το οποίο το είπαμε ήδη δεν είναι κάτι απλό και εύκολο. Λοιπόν, επειδή βλέπω ότι έχουμε πάρα πολλούς συναδέλφους και πολλές συναδέλφους από διάφορα μέρη του κόσμου και σίγουρα είναι εκπαιδευτικοί και ενδιαφέρονται για το διατάφτα της εκπαίδευσης, εδώ θα έχουμε τα περισσότερα πράγματα να πούμε. Υπάρχει αρκετός χρόνος στο τέλος και εγώ θα παρακαλούσα πέρα από τους συναδέλφους που σχολιάζουν και τις συναδέλφους που σχολιάζουν να πάρουν το λόγο συνάδελφοι από διάφορα μέρη της γης και σε σχέση με τη δουλειά που κάνουμε να βάλουν ερωτήματα ή να πούν την άποψή τους. Θα είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα δούμε πώς και αν μπορούμε εμείς αυτό που θα πούν να το λάβουμε υπόψη. Λοιπόν, Σταυρούλα, έχεις το λόγο. Ναι. Λοιπόν, εγώ με τον Αντώνη θα δούμε λοιπόν τις απόψεις και κυρίως τις προτάσεις των παιδιών και των γονέων για τη διδασκαλία της ελληνικής. Γιατί ένα από τα ερωτήματα που είχαμε στη συνεντεύξη μας ήταν ακριβώς αυτό. Τι θα θέλατε, τι θα αλλάζατε. Και το ζήτημα λοιπόν είναι ότι γενικότερα αυτό που έχουμε δει είναι ότι απουσιάζει η έμφαση στις απόψεις των παιδιών και των γονέων και τις δικές τους προτάσεις για τη διδασκαλία τους της μητρικής γλώσσας. Υπάρχει λοιπόν ανάγκη να αναδυθούν οι φωνές, οι εμπειρίες και οι απόψεις των ιδίων. Έτσι λοιπόν, στη συγκεκριμένη παρουσίαση θα δούμε ενδεικτικά κάποιες από τις προτάσεις των παιδιών, έτσι προσπαθήσαμε να ομοδοποιήσουμε κάποια πράγματα. Ξαναλέω ενδεικτικά γιατί υπήρξαν και κάποιες άλλες που ίσως αν έχουμε χρόνο να τις αναφέρουμε στη συζήτηση και ότι αυτές οι προτάσεις βέβαια δεν είναι τυχαίες. Από κάπου αντλούν, πάλι μιλάμε για ιδεολογίες και λόγους και φυσικά πώς μπορούμε αυτά να τα αξιοποιήσουμε στο επίπεδο του γλωσσικού σχεδιασμού. Σε αυτή την παρουσίαση θα χρησιμοποιήσουμε συνεντεύξεις και από την Ελλάδα και από την Αυστραλία και από τη Γερμανία. Να δούμε λοιπόν το πρώτο παράδειγμα που μας λέει, που πάμε σε κάποια πιο χρηστικά, ας το πούμε, θεσμικά ζητήματα που μας έθεσαν αρκετά από τα παιδιά. Και μας λέει η Αγγελική εδώ πέρα από την Αυστραλία ότι στα ελληνικά πιστεύω ότι είναι πιο πολύ επειδή είναι μετά από το σχολείο και έχουμε λιγότερο ελεύθερο χρόνο. Είναι τρίτη βράδυ, θέλουν πιο πολύ να κάνουν κάτι άλλο, οπότε και αυτός είναι ένας άλλος λόγος. Είναι ένα extra activity, λένε κουράστηκα αρκετά σήμερα. Εδώ θίγει το θέμα του χρόνου, το ότι γίνεται Σάββατα, γίνεται απογευματινές ώρες. Είναι κάτι που κάποια παιδιά έτσι λίγο, ας το πω, κλωτσάνε, γιατί, εντάξει, το βλέπουν σαν μια επιπλέον δραστηριότητα και ότι δεν θέλουν να επενδύσουν επιπλέον χρόνο. Συγκεκριμένα παιδιά φυσικά το λένε αυτό. Όμως υπάρχει και η άλλη οπτική που λέει μητέρες και όχι μόνο, και σε κάποια παιδιά που λέει ότι ο χρόνος είναι λίγος. Αυτό είναι αρνητικό, αλλά τι να κάνεις σε τόσο λίγο χρόνο, και νομίζω βέβαια ότι είναι και θέμα του δασκάλου. Η σχέση δασκάλου με παιδιά, η επικοινωνία είναι πολύ σημαντική. Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι σε σχέση με το θεσμικό πλαίσιο αναδεικνύονται 3 ζητήματα. Το πρώτο είναι ο χρόνος. Αυτό που σας είπα πριν, μετά το σχολείο ή το Σάββατο, είναι μια επιπλέον δραστηριότητα, μαζί με όλα τα άλλα που κάνουμε και αυτό, ok. Η διάρκεια είναι ένα ζήτημα, ότι είναι μόνο 2-3 ώρες την εβδομάδα, όταν μιλάμε για κοινοτικό σχολείο. Και είδαμε αρκετά παραδείγματα όπου ο χρόνος προσπαθούν να επεκταθεί και στο σπίτι με τις επιπλέον εργασίες που δίνουν. Επίσης υπάρχει και το ζήτημα του χώρου. Το ανέφερα και πριν στον σχολιασμό που κάνουμε, ότι μεγάλες αποστάσεις, πολύ χρόνος μετακίνησης είναι κάτι που δυσκολεύει, ή σε άλλες περιπτώσεις αναφέρθηκε η δυσκολία εξέβρεσης χώρου, ότι δεν υπάρχουν υποδομές. Και φυσικά πολύ σημαντικό στο θεσμικό εδώ πέρα είναι τα πρόσωπα, οι συμμετέχοντες. Ποιος είναι ο δάσκαλος και πώς κάνει το μάθημά του, όπως είδαμε διεξοδικά πριν. Στις προτάσεις των παιδιών βλέπουμε πολύ έντονα αυτά που είδαμε στην προηγούμενη παρουσίαση και ονομάσαμε λόγω της συνέχειας και λόγω της διαφοράς. Εδώ πέρα η Ελένη, που είναι και 16 ετών, μας λέει σε ένα σημείο, γιατί όταν εγώ ήρθα εδώ και τα παιδιά στην τάξη ακόμα κάνανε πώς να κάνουν προτάσεις, παιδιά, εγώ φοβόμουν ότι θα μείνω πίσω, μου δίνανε υλικό από την Ελλάδα και έκανα.
πιστεύω ότι ίσως έπρεπε να τα κάνουν λίγο πιο δύσκολα. Μας αναδεικνύει εδώ η Ελένη την ανάγκη της για διαφοροποίηση. Και εδώ έρχονται τα τμήματα διαφορετικών επιπέδων. Και ίσως απαντάει λίγο και στο ερώτημα της Τερέζας που έθεσε πριν. Υπήρχαν παιδιά που ήταν έτσι σε μεικτά τμήματα, τα οποία δεν τους άρεσε αυτό στο μεικτό τμήμα, γιατί λέγανε ότι εγώ θα μείνω πίσω. Είναι 2-3 που είναι προχωρημένοι, εφόσον είναι μεικτό θα μείνει πίσω. Εντάξει, εδώ πέρα μπορούμε πολλά να απαντήσουμε, αλλά σας λέω τώρα την οπτική των παιδιών. Στον λόγο της συνέχειας και της διαφοράς, η ίδια στο ίδιο απόσπασμα μας λέει ότι θα ήθελε να χρησιμοποιούμε βιβλία σαν αυτά της Ελλάδας. Μου δίνανε υλικό από την Ελλάδα και έκανα, και επειδή εγώ είμαι από την Ελλάδα και τα ξέρω αυτά. Επομένως, είναι πολλές φορές που τα παιδιά το τονίζουν αυτό, ότι εγώ θα προτιμούσα να βλέπω πράγματα σαν αυτά από την Ελλάδα, να υπάρχει συνέχεια, εγώ δεν είμαι σαν τα άλλα παιδιά, έχω άλλες ανάγκες και το καθεξής. Έτσι λοιπόν αναδεικνύεται εκ νέου αυτό που είδαμε στην προηγούμενη παρουσίαση, ο λόγος της διαφοράς και ο λόγος της συνέχειας, να μην τα ξανααναφέρω. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι η μετακίνηση των ανθρώπων δημιουργεί νέες ανάγκες. Μας το τονίζουν τα παιδιά, ότι θέλουμε να συνδέσουμε αυτό που ξέρουμε ήδη και τα γλωσσικά μας ρεπερτόρια με αυτό που κάνω εδώ στη νέα μου χώρα. Έχω ανάγκη να διαφοροποιηθώ από τους υπόλοιπους που μαθαίνουν ελληνικά και φυσικά με βάση τις ανάγκες που έχουν τα παιδιά. Βέβαια, εντάξει, εδώ μιλάμε για την περίπτωση των νεομεταναστών. Αυτά μας ανέφεραν και είδαμε την τόση ανάγκη για συνέχεια. Αυτό που είδαμε να αναδεικνύεται πολύ έντονα είναι η τοπική εκπαιδευτική παράδοση και τι συνέπειες έχει στις προτάσεις των παιδιών, που το είδαμε και πριν σε ένα βαθμό. Ένα πολύ συχνό στοιχείο, η γραμματική. Ότι τα παιδιά στην Αυστραλία πάρα πολύ έντονα δεν την πολύ θέλουν. Η γραμματική και η γλώσσα να είναι λιγότερα και απλά να κοιτάμε τα βασικά πράγματα που θα χρειαστούμε, μας λέει εδώ ο Βαγγέλης. Αυτό φυσικά έχει να κάνει με την ιστορία προς το πώς διδάσκεται η ελληνική εντός και εκτός Ελλάδας, γιατί πολύ συχνά δίνεται έμφαση στη γραμματική ως αποκομμένη οντότητα. Επομένως, κάποια παιδιά προτείνουν, ας μείνουμε σε χρηστικά στοιχεία της γραμματικής ή ας την κατακτήσουμε μέσα από την πράξη. Αυτό όμως, αυτή η πρόταση δεν είναι τυχαία, συνδέεται με τη γλωσσική διδασκαλία στην Αυστραλία και την ιστορία της, όπως αναφέραμε και πριν. Για παράδειγμα, εδώ πέρα μία μητέρα, πολύ γρήγορα να σας πω, λέει ότι τα παιδιά θεωρούν τον ελληνικό τρόπο πολύ παπαγαλία, ενώ το αυστραλιαζικό σύστημα είναι πάρα πολύ βιωματικό, σχολικά βιβλία δεν υπάρχουν και δεν είναι παπαγαλία. Τώρα ο άρρωστος είναι έτσι. Και όπως μας λέει και σε άλλο σημείο, δεν μαθαίνουν τη λέξη ρήμα. Δεν μαθαίνουν γραμματική στο πρωινό σχολείο, επομένως υπάρχει, ας το πούμε, μια αντίθεση μετά όταν έρχονται στο ελληνικό και καλούνται να μάθουν γραμματική, να έχουν ασκήσεις για το σπίτι, ενώ κάτι τέτοιο δεν το κάνουν στο πρωινό του σχολείο και γι' αυτό το λόγο καμιά φορά και τα παιδιά αντιδρούν, όπως είδαμε σε δηλώσεις τους. Έτσι λοιπόν επηρεάζεται πάρα πολύ οι προτάσεις που κάνουν τα παιδιά από το πώς έχουν μάθει τα ίδια παιδιά να μαθαίνουν στο πρωινό του σχολείο, η μαθησιακή τους ταυτότητα που συζητήσαμε και σε άλλη φάση σήμερα. Η τοπική εκπαιδευτική παράδοση όμως διαφοροποιείται και παίρνει και άλλες πτυχές, όπως θα μας πει ο Αντώνης τώρα. Να δούμε εδώ για παράδειγμα την Αγάπη, η οποία πηγαίνει σε ευρωπαϊκό σχολείο στη Γερμανία και μας αναφέρει ότι αυτό που της αρέσει πολύ όταν κάνουν ελληνικά είναι ότι δεν παίρνουμε μόνο ένα βιβλίο να διαβάσουμε, γιατί αξιοποιούν μεν και τα βιβλία του ΙΤΗ, τα ελληνικά σχολικά εγχειρίδια, αλλά αξιοποιούν και διάφορα άλλα εγχειρίδια, λογοτεχνικά, εφημερίδες, άρθρα, και λέει, καταλαβαίνω ότι έτσι δεν είναι πάντα εφικτό το μάθημα των ελληνικών, αλλά είναι ένας ωραίος τρόπος. Βλέπουμε και πάλι εδώ πέρα πώς είναι έτσι, η εστίαση στα ενδιαφέροντα του παιδιού και διαφορετική πόρη πρόσβαση στη γλώσσα, πόσο πιο επιθυμητό είναι και από τα ίδια τα παιδιά. Και φυσικά αυτό σίγουρα επηρεάζεται από την ιδιαιτερότητα του σχολείου στο οποίο φυτά η Αγάπη. Σταυρούλα, μπορείς να προχωρήσεις, Ναι. παρακαλώ. Ευχαριστώ. Γιατί στο ευρωπαϊκό σχολείο υπάρχουν μαθήματα και στα γερμανικά, αλλά και στις μητρικές γλώσσες των παιδιών, σε συγκεκριμένες γλώσσες ανάλογα και το σχολείο.
Για παράδειγμα, η Αγάπη έκανε θρησκευτικά, έκανε και αρχαία ελληνικά και έκανε φυσικά γλώσσα, λογοτεχνία. Αξιοποιούνται σε αρκετό βαθμό τα ψηφιακά μέσα στη διδασκαλία, μέσα από ταινίες, μέσα από podcast, μέσα από διάφορα projects που μπορεί να κάνουν. Και δίνεται έμφαση βέβαια και στο να αναδειχθεί, να εκκινήσει η διδασκαλία από τους πόρους του παιδιού, από τον κόσμο που βιώνει το ίδιο το παιδί. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Ενώ βλέπουμε, για παράδειγμα, από την άλλη πλευρά, ένα άλλο παιδί, τον Αλέξανδρο, ο οποίος πηγαίνει σε ένα τμήμα ελληνικής γλώσσας στη Γερμανία, λέει ότι θα ήθελα να κάνουμε πιο λίγο μάθημα για το σπίτι και να κάνουμε εκεί πέρα περισσότερο μάθημα. Γιατί αν δεν το κάνουμε εκεί, πώς να το καταλάβεις, πώς να κάνεις τα ασκήσεις από το σπίτι. Και αυτό φαίνεται να σχετίζεται και με την καθημερινή του πραγματικότητα στο γερμανικό σχολείο, στο οποίο έχει λίγα καθήκοντα για το σπίτι, λίγα house of government δηλαδή, όπως λέγονται, ενώ επίσης στο σχολείο του λειτουργεί και η λεγόμενη ώρα Lernzeit, ώρα εκμάθησης, η οποία πολλές φορές αναπλαισιώνεται, είδαμε σε πολλά παιδιά, με τον τρόπο ότι είναι μια ευκαιρία 1-2 ώρο μέσα στη βδομάδα, ώστε τα παιδιά να κάνουν εκεί πέρα τις ασκήσεις για το σπίτι και να μην έχουν μετά στη συνέχεια κάτι άλλο εκτός του σχολείου. Επομένως βλέπουμε ότι και εδώ πέρα και τα δύο παιδιά αντλούν από την εμπειρία τους στην καθημερινή και στην ουσία αναφέρουν ότι θα ήταν κάτι που θα ήθελαν να τροφοδοτήσει και το ελληνικό τους μάθημα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η προσωπική εμπειρία κάθε παιδιού και η πορεία του από τα σχολικά συμφραζόμενα με τα οποία εμπλέκεται σίγουρα επηρεάζει, μπορεί να επηρεάσει και τις αντιλήψεις τους. Φυσικά πολλά παιδιά έδωσαν διαφορετικές απόψεις, έτσι, ή και το ίδιο παιδί μπορεί οι απόψεις που μας έδωσε και οι προτάσεις του να εξακτηνίζονται προς διαφορετικές πτυχές. Απλά εμείς επιλέγουμε εδώ πέρα κάθε φορά κάποιους άξονες. Είναι προτάσεις που βασίζονται και στην τοπική εμπειρία. Έχουμε μιλήσει αρκετά σήμερα για την διπλή τοπικότητα, Ελλάδα και Γερμανία ή Ελλάδα και Αυστραλία. Εδώ πέρα βλέπουμε πώς μπορεί να επιδράσει το τοπικό πλαίσιο με την κατάσταση των οικογενειών, ώστε να επιθυμούν τα παιδιά μια ποικιλία διδακτικών πόρων και πρακτικών, κάτι που δεν συναντάνε πάντα στο ελληνόγλωσσο σχολείο ή στην οποιαδήποτε μορφή τυπικής ελληνόγλωσσης μάθησης. Επίσης φυσικά στην ουσία υπενήχθηκε μέσα από παραδείγματα που αναφέραμε πιο πριν και από την παρουσίαση της Σταυρούλας νωρίτερα για τις διδακτικές πρακτικές. Ένα σημαντικός άξονας είναι και τα ενδιαφέροντα των ίδιων των παιδιών. Βλέπουμε εδώ πέρα για παράδειγμα τον Κίμωνα που μας λέει ένα παιχνίδι που είναι στα ελληνικά θα ήταν πολύ καλό γιατί μου αρέσει γενικά να παίζω παιχνίδια. Μέσα από τα παιχνίδια μαθαίνεις πιο εύκολα. Και έτσι θα ήταν ωραίο επίσης και για παιδιά που δεν τους αρέσουν τόσο τα ελληνικά να θέλουν να μάθουν, γιατί θα παίζουν και παιχνίδια μαζί και θα μιλάνε ελληνικά. Αυτό είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα διάσταση που μας δίνει εδώ το παιδί, την οποία θα αξιοποιήσουμε μετά, θα αναφέρουμε και στην τελική μας ομιλία. Ενώ από την άλλη πλευρά ο Πέτρος μας λέει ότι εμένα μου αρέσουν για παράδειγμα ζητήματα της φύσης, του περιβάλλοντος, της τεχνολογίας. Ο ίδιος έτσι και στη Γερμανία πήγαινε σε ένα γυμνάσιο που είναι προσανατολισμένο στις θετικές επιστήμες και έλεγε ότι θα ήθελα να έχει πιο πολλά θέματα το ελληνικό σχολείο με τα ενδιαφέροντά μου για να προσέχω κι εγώ περισσότερο. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα ίδια τα παιδιά έτσι, έχουν αυξημένο agency ανάλογα και στο τι απαιτήσεις σχηματίζουν για το ελληνόγλωσσο τους μάθημα. Και βλέπουμε ας πούμε εδώ πέρα και την Ισιδώρα που στην ουσία η άποψή της εδώ, η πρότασή της συνοψίζει τις προτάσεις που μας έδωσαν πολλά διαφορετικά παιδιά, γιατί λέει να κάνουμε λίγο απ' όλα, αντί να έχουμε μόνο ανάγνωση. Θα ήταν ωραίο να παίζουμε κι εμείς ελληνική μουσική, να κάνουμε γεωγραφία για την Ελλάδα, να κάνουμε μυθολογία ή ελληνική ιστορία, κάτι που μας είπαν και άλλα παιδιά, ή επίσης κάτι που ανέφεραν πολλά παιδιά, είναι ότι θα ήθελα να κάνουν και περισσότερα μαθήματα στα ελληνικά από κάποια πράγματα γενικότερης φύσης, για παράδειγμα μαθηματικά ή και ιστορία γενικότερη, αλλά να γίνεται μέσω των ελληνικών, γιατί και πάλι ήταν θέματα που τα ενδιέφεραν τα παιδιά και συνειδητοποιούσαν και τα ίδια φυσικά ότι όταν κάνω κάτι που μου αρέσει σε μία γλώσσα θα ασχοληθώ περισσότερο και με αυτήν τη γλώσσα. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Να δούμε έτσι δηλαδή στην ουσία κάποιες διαπιστώσεις που τις υπενηχθήκαμε. Βλέπουμε λοιπόν πόσο η εμπειρία και το βίωμα, έτσι και η ταυτότητα, η προσωπική ιστορία κάθε παιδιού επιδρά, αποτυπώνεται πάνω στις προτάσεις που κάνουν για το τι θα ήθελαν περισσότερο σε μια μελλοντική ελληνόγλωση διδασκαλία.
Και φυσικά αναδεικνύονται με αυτόν τον τρόπο και πάρα πολλά στοιχεία από λόγους και από ιδεολογίες που είδαμε σε όλες τις παρουσιάσεις ως τώρα. Τις είδαμε και μέσα από τις αντιλήψεις που έχουν τα παιδιά στο επίπεδο της γλωσσικής πολιτικής, της οικογενειακής γλωσσικής πολιτικής, στο επίπεδο των πρακτικών ψηφιακών και μη, στο επίπεδο των διδακτικών πρακτικών με τα οποία εμπλέκονται. Επομένως, βλέπουμε λοιπόν πόσο σημαντική είναι και αυτή η διπλή τοπικότητα στο να τροφοδοτήσει τις αντιλήψεις και παιδιών αλλά και γονέων. Εδώ σταθήκαμε πιο πολύ στα παιδιά, αλλά φυσικά είδαμε ότι και οι γονείς με παρόμοιο τρόπο αναπτύσσουν έτσι τη στάση τους. Και φυσικά θεωρούμε ότι αυτό είναι κάτι που θα έπρεπε να λάβουμε υπόψη, γιατί τα παιδιά είναι και οι τελικοί αποδέκτες της διδασκαλίας. Επομένως, σίγουρα, αφού λέμε να ξεκινήσουμε από τον κόσμο του παιδιού, θα πρέπει να ξεκινήσουμε και από το πώς οραματίζονται τα παιδιά τη θέση τους σε μια οποιαδήποτε ελληνόγλωσση διδασκαλία. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Ναι, δηλαδή θεωρούμε ότι σίγουρα είναι απαραίτητη η διαφοροποίηση στη διδασκαλία, γνωρίζοντας φυσικά τις όποιες δυσκολίες υπάρχουν πρακτικές, δυσκολίες θεσμικές, δυσκολίες δομικές, γιατί δεν είναι πάντοτε αυτό εφικτό. Είναι σημαντική, είναι χρήσιμη η αξιοποίηση των ρεπερτορίων και των πόρων, των ενδιαφερόντων που έχουν τα παιδιά και φυσικά θα πρέπει πάντοτε να λαμβάνουμε υπόψη την τοπική εμπειρία, την εκάστοτε τοπικότητα και να ευθυγραμμιζόμαστε με αυτήν. Οπότε λοιπόν για να δούμε τώρα στην ουσία, έχοντας κάνει μία διαδρομή, έχουμε προσπαθήσει να αναδείξουμε με πολλές διαφορετικές οπτικές το πώς εμείς σταθήκαμε απέναντι στα δεδομένα και στις οικογένειες με τις οποίες συνομιλήσαμε, για να περάσουμε να δούμε λοιπόν τώρα τι μαθαίνουμε από όλα αυτά, τι αποκομίζουμε σε μια πρόταση για τη διδασκαλία της ελληνικής εκτός Ελλάδος. Πολύ ωραία. Νομίζω φτάνουμε προς το τέλος με τα συμπεράσματα και τις προτάσεις. Αν υπάρχουν πολύ σύντομα σχόλια, τα περισσότερα θα τα πούμε στο τέλος όλα μαζί, αλλά σε σχέση με τη συγκεκριμένη εισήγηση που μας μετέφερε στον κόσμο των παιδιών, που είδαμε κάθε άλλο παρά έτσι και αυτός ο κόσμος είναι ουδέτερος, η διπλή πολυτοπικότητα θα την έλεγα, ας πούμε, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί και μέσα στην τοπικότητα υπάρχουν διαφορές, σαφώς, αλλά και πώς ένα σωρό μεταβλητές προσδιορίζουν και το πώς το παιδί σκέφτεται σε σχέση με τη γλώσσα και τη διδασκαλία. Υπάρχουν κάποια σχόλια πριν περάσουμε στις τελικές. Πες το, Βάγη. Ναι, έτσι ένα πολύ σύντομο σχόλιο, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και είναι και, όπως είπατε και εσείς, πολύ σημαντικό η ερευνητική ομάδα να ξεκινήσουν τις προτάσεις των παιδιών για το σχεδιασμό μιας εκπαιδευτικής πολιτικής για τα παιδιά. Απλά το σχόλιο μου έχει να κάνει με οι εμπειρίες αυτά που λένε τα παιδιά για το πώς οραματίζονται, ας πούμε, την ελληνόγλωσση εκπαίδευση, τι σημαίνει για τον εκπαιδευτικό. Δηλαδή, ωραία είναι η διαφοροποίηση, να μιλάμε διαφοροποίηση για παράδειγμα, αλλά όποιος είναι εκπαιδευτικός γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι απαιτεί και πάρα πολύ μεγάλο σχεδιασμό από την πλευρά του εκπαιδευτικού για να κάνει διαφοροποίηση. Και επίσης όλα αυτά που προτείνουν τα παιδιά τι σημαίνουν για την ταυτότητα του εκπαιδευτικού. Όταν σε ένα εκπαιδευτικό σύστημα ξεκινάμε με την ταυτότητα του εκπαιδευτικού ως παντογνώστη, αυτού που έχει τη γνώση και μεταδίδει τη γνώση στο παιδί, και το παιδί κατά κάποιο τρόπο είναι ένα είδος, ένα vessel που παίρνει τη γνώση από τον εκπαιδευτικό, ή το παιδί είναι ένας ενεργός συγκατασκευαστής της γνώσης από τον εκπαιδευτικό, και πώς δημιουργούμε εκπαιδευτικά περιβάλλοντα που ευνοούν τέτοιου είδους σχέσεις μεταξύ του εκπαιδευτικού και των μαθητών, όπου ουσιαστικά και οι δύο, και ο εκπαιδευτικός και ο μαθητής, μαθαίνουν ο ένας από τον άλλον. Και αυτό πάει πίσω και στο ερώτημα που έθεσε πολύ ωραία η Τερέζα στην προηγούμενη παρουσίαση, πώς τα παιδιά μαθαίνουν ο ένας από τον άλλον, ας πούμε, τι γίνεται στο επίπεδο του co-learning. Και νομίζω και άλλοι συνάδελφοι έτσι, το είδαν αυτό. Οπότε αυτό έτσι ήθελα να πω, ότι πώς, ας πούμε, οι προτάσεις των παιδιών μας οδηγούν στο να ξανασκεφτούμε ποιος είναι ο ρόλος του και οι ταυτότητες των εκπαιδευτικών. Ναι. Κάποιο άλλο σχόλιο
Τερέζα, ίσως. Ναι, σκεφτώ πάνω σε αυτό λίγο μου έβγαλε. Αυτό που βγήκε και πολύ στη τελευταία παρουσίαση είναι ότι, ότι υπάρχουν διαφορετικές πρακτικές διδασκαλίας σε άλλα σχολεία, σε άλλα περιβάλλοντα, τα οποία οι μαθητές φέρνουν μαζί τους στο συγκεκριμένο επικοινωνιακό γεγονός της διδασκαλίας της ελληνικής. Και σκεφτόμουν λίγο την έννοια, έχουμε όλες αυτές τις έννοιες της ρευστότητας, διαγλωσσικότητα, πολλαπλαγλωσσικότητα, και η άλλη έννοια που μου έρχεται στο μυαλό είναι το community of practice, η κοινότητα πρακτικής. Και συνειδητοποιώ ότι ένα από τα βασικά προβλήματα σε αυτό που βλέπουμε είναι ότι είναι δύσκολο να συγκροτηθεί μια κοινότητα πρακτικής στα διασπορικά σχολεία. Πρώτα απ' όλα γιατί η σκοπή, ο λόγος για τον οποίο οι άνθρωποι βρίσκονται εκεί, οι λόγοι είναι πολύ διαφορετικοί μεταξύ τους. Για άλλους σκοπούς εμφανίζονται. Οι πρακτικές και οι αναμονές που έχουν για το τι περιμένουν ότι θα γίνει μέσα σε αυτό το χώρο είναι πολύ διαφορετικές. Οπότε, ναι, στο μυαλό μου είχα αυτή, κατά πώς συγκροτούνται αυτές οι κοινότητες πρακτικής στα συγκεκριμένα περιβάλλοντα. Και αυτές οι έννοιες του σκοπού, του επικοινωνιακού σκοπού, των shared practices κτλ. Είναι δύσκολα να οριστούν. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον πραγματικά και η ψήνωση και τις βάλεις και οι δικές σου, και δείχνει πόσο πολύ ενδιαφέρον έχει να συμμετέχουν σε μια συζήτηση συνάδελφοι από διαφορετικά πεδία, έτσι, και από τη χρήση και από τη διδασκαλία που βοηθάει. Γιάννη, δεν έχεις κάτι? Λοιπόν, δεν ξέρω αν το ακροατήριο είναι κάποια συνάδελφος που θα ήθελε να πάρει το λόγο να πει κάτι σε σχέση με το ζήτημα αυτό, πριν περάσουμε στην τελευταία. Θέλει ο Νίκος Ζακλίδης, δώσει το λόγο. Ναι, μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο του. Να υποθέσω ότι θέλει για τις κοινότητες πρακτικής. Ακούγομαι? Ναι, Νικό. Καλησπέρα σε όλους και συγχαρητήρια για τις πολύ ωραίες δουλειές σας. Θα ήθελα, ξεκλειδώνοντας τα όσα άκουσα κατά τη διάρκεια των παρουσιάσεων, να τονίσω τη μεγάλη αξία των εξωσχολικών πρακτικών γραμματισμού, οι οποίες επισέρχονταν τόσο στις αναλύσεις των συναδέλφων των ερευνητών. Δηλαδή είδαμε πάρα πολύ συχνά να βάζουμε, ανεξαρτήτως μορφής γραμματισμού, είτε των ψηφιακών είτε των υπόλοιπων, να βάζουμε σε πρώτο πλάνο τη μεγάλη αξία, ως προστιθέμενη αξία, τον τρόπο με τον οποίο τα παιδιά της διασποράς ενίσχυαν το σχολικό τους γραμματισμό μέσα από το εξωσχολικό τους περιβάλλον. Πολύ ωραίο ο κ. Κοτσογιάννης στη θεωρία του μας το ανέφερε. Πρώτο, ότι έχουν γίνει πολλές δουλειές, ιδίως στην παράδοση των New Literacy Studies, ότι εκεί θα πρέπει ο προβληματισμός να δώσει μεγάλη έμφαση. Ποια τώρα είναι η διαφορά σε σχέση με τα παιδιά εδώ στην Ελλάδα, τι θα μπορέσει να προσφέρει. Ενώ τα παιδιά στην Ελλάδα παρακολουθούν το σχολικό γραμματισμό και εμείς οι ερευνητές και τον εξωσχολικό τους, και κάπως μπερδεύουμε τα πράγματα ή δεν το αναγνωρίζουμε ακόμα, τουλάχιστον στη χώρα μας, τόσο έντονα, μπορούμε να πούμε ότι στην μελέτη των Ελλήνων της Διασποράς, που ο σχολικός γραμματισμός, να το πω σε εισαγωγικά, υπολείπεται, διότι δεν έχει το Υπουργείο Παιδείας πάνω με όλες τις παρεμβάσεις που κάνει από πάνω. Βλέπουμε την κάθετη παρέμβαση των γονέων, του εξωσχολικού δηλαδή γραμματισμού που είπαμε, να παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Αυτό πρακτικά σημαίνει και για τους ερευνητές ότι θα είναι πιο προφανές ότι παίζει ένα σημαντικό ρόλο, αν το αγνοούμε. Και δεύτερον, σε επίπεδο διδακτικής πράξης, οι ίδιοι εκπαιδευτικοί, κατά τη διάρκεια που βασανίζονται να μάθουν στα παιδιά κάποια ζητήματα σε ένα μη ελληνόγλωσσο περιβάλλον, όπως είναι αυτό του εξωτερικού, να δουν πώς μπορούν να κάνουν αυτό το link
νομίζω ο κ. Κουτσογιάννης σε ένα άλλο άρθρο του το αναφέρει ως mismatch του εξωσχολικού και του ενδοσχολικού γραμματισμού. Είναι πολύ ενδιαφέρον να το δει κανείς. Να δούμε πώς λοιπόν αυτά τα δύο πράγματα θα συνδεθούν. Επομένως, και για το θέμα των ταυτοτήτων που αναφέρετε πολύ σωστά, πριν να δούμε τις ταυτότητες που ενσαρκώνουν και οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές, θα πρέπει να δούμε τις ταυτότητες τις εξωσχολικές, γιατί αυτές όλες θα αναπλαισιωθούν ως στάσεις και ως δεξιότητες, γνώσεις, ό,τι θέλετε, μέσα στο χώρο της εκπαίδευσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, Νίκο. Η Άσπα έχει ένα σχόλιο που θίγει το ζήτημα, αυτό το πολύπλοκο ζήτημα των εκπαιδευτικών. Θα το θίξω κι εγώ στα συμπεράσματα και στις προτάσεις. Θα το λάβω υπόψη το σχόλιο, γιατί η Άσπα ξέρει πολύ καλά τη διεθνή πραγματικότητα σε σχέση με τη διδασκαλία της ελληνικής. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο,